Πάμε για ένα ουζάκι. Ούζο Μυτιλήνης. Ούζο Μυτιλήνης, το καλύτερο του κόσμου, και το αποδεικνύουν κάθε χρόνο οι Μυτιληνοί εδώ στην Μελβούρνη, οι οποίοι γιόρτασαν και φέτος με καταπληκτικούς μεζέδες και το καλύτερο ούζο. Πάμε να παρακολουθήσουμε το σχετικό ρεπορτάζ. Μύρισε ουζάκι στη Μελβούρνη και αρώματα και γεύσεις βγαλμένα από την καρδιά του Αιγαίου. Η μέρα μας είναι με έμφαση τη γιορτή του ούζου, το οποίο δίνουμε δωρεά. Το ποτηράκι, κάθε μέλος που έχετε εδώ έχει ένα ποτηράκι και θα πει όσο ούζο θέλει. Ευχαριστούμε το ούζο Πλωμάρι που μας δώρισε το ούζο το οποίο σερβίρουμε σήμερα. Έχουμε ωραίους μεζέδες, παστά, σαρδέλες, έχουμε γύρο, έχουμε χταπόδι στα κάρβουνα και άλλος τόσο μεζέδες, σαλάτες, τυριά κτλ. Ο κόσμος θα διασκεδάσει, έχουμε την ορχήστρα, τα λεβεντόπεδα που νομίζω 1 ή 2 άτομα είναι Μυτιληνοί, παιδιά των Μυτιληνιών δεύτερης γενιάς, και νομίζω θα περάσουμε πάρα πολύ ωραία. Οι Έλληνες της Αυστραλίας από τη Λέσβο γιόρτασαν όπως κάθε χρόνο και είχαν την ευκαιρία όχι μόνο να συναντηθούν και να χαρούν από κοινού, αλλά και να προβάλλουν προς κάθε κατεύθυνση το σήμα κατά τεθέν του νησιού. Τι άλλο, αρωματικό, γευστικό ούζο από τη Λέσβο, την πρωτεύουσα του καλού ούζου. Συνεχίζουμε την παράδοση. Έχουμε πάρει τα ήθη και έθιμα του νησιού μας. Τα μεταφέραμε εδώ, τα γιορτάζουμε κάθε χρόνο με μεγάλη επιτυχία. Και εκτός από την παράδοση, με τον τρόπο αυτόν προάγουμε το προϊόν του νησιού μας που είναι το ούζο, το οποίο περηφανευόμαστε ότι είναι από τα καλύτερα στον κόσμο, και εγώ πάντοτε λέγω ότι η πρωτεύουσα του ούζου είναι το Πλωμάρι. Λοιπόν, δίνεται μια ευκαιρία όχι μόνο για τους συμπατριώτες μας Μυτιληνιούς, αλλά και για όλους τους Έλληνες της Μελβούρνης να έρθουν αυτοί μία φορά το χρόνο και να γιορτάσουν αυτή την ημέρα με πολύ κέφι. Το παρόν έδωσαν εκατοντάδες Λέσβοι, όπως και πολλοί άλλοι συμπάρικοι, αλλά και επισκέπτες. Απόλαυσαν τους ιδιαίτερους μεζέδες και γεύτηκαν το ουζάκι, τραγούδισαν, χόρεψαν και θυμήθηκαν. Ο σύλλογος, ο σημερινός που ήρθαμε να τιμήσουμε σήμερα, είναι από τους πιο δυναμικούς, εκπροσωπεί μια από τις πιο δυναμικές κοινότητες της Μελβούρνης και από τις πιο δραστήριες. Έχει να επιδείξει πολλά πλεονεκτήματα σε όλους τους τομείς, από το φαγητό και τα εδέσματα που είναι από τα καλύτερα στον ελληνικό χώρο, μέχρι τη συμμετοχή σε όλες τις εκδηλώσεις του ελληνισμού στη Μελβούρνη. Την ώρα που οι Έλληνες από τη Λέσβο τιμούσαν την αγάπη για τον τόπο τους και συμμετείχαν σε ένα γλέντι που μόνο το καλό ούζο Λέσβου μπορεί να δημιουργήσει, η σκέψη πολλών στρεφόταν και πάλι με αγωνία στο μέλλον. Στην ανάγκη τα ήθη και τα έθιμα, ο πολιτισμός και οι παραδόσεις του τόπου καταγωγής να μην ξεχαστούν, να μην ξεθοριάσουν από τις νεότερες γενιές. Κάπως, δυστυχώς, χάσαμε την δεύτερη γενιά. Τώρα προσπαθούμε, έρχονται πίσω. Στο συμβούλιο που έχουμε, παραδείγματος, το μισό είναι της νέας γενιάς. Παιδιά δικά μας, δηλαδή από τη δεύτερη γενιά, με όρεξη, με ενθουσιασμό, δουλεύουμε, προσπαθούμε. Είναι ένα πρόβλημα που δεν αφορά μόνο εμάς την Παλαισβιακή, αφορά όλη την παροικία. Δηλαδή προσπαθούμε να βρούμε τη συνταγή, πώς να κρατήσουμε και να φέρουμε τα παιδιά μας πίσω. Εγώ πιστεύω ότι θα φέρουμε τα παιδιά μας φέροντας τα εγγόνια μας εδώ. Το πρόγραμμά μας είναι ότι δουλεύουμε να φέρουμε τα εγγόνια μας. Φέρνοντας τα εγγόνια μας εδώ, έρχονται και τα παιδιά μας. Το γλέντι με τη βοήθεια του καιρού κράτησε πολλές ώρες και οι Λέσβοι της Μελβούρνης, γεμάτοι χαρά και συγκίνηση, ανανέωσαν το ραντεβού για του χρόνου και ευχήθηκαν στο επόμενο ντάμωμα οι φίλοι και συγγενείς στη μητέρα πατρίδα να έχουν λιγότερες δυσκολίες και η Ελλάδα να κερδίσει το χαμένο της χαμόγελο. Και τσούγκρισαν τα ποτήρια στην υγειά της πατρίδας. Το περιοδικό ΟΠΑ είναι η φωνή της νέας γενιάς. Με τα πιο σύγχρονα θέματα, μόδας, μαγειρικής, ταξίδια και τα πιο μεγάλα ονόματα του κόσμου. Είναι το μέσο ενημέρωσης του Έλληνα και όχι μόνο. Everybody say OPA.
1, 2, 3. Όπα! Όπα! Μην χάσετε κανένα τεύχος. Πάμε όλοι μαζί παιδιά. Όπα!